Δυστυχώς είναι διεθνές σκάνδαλο, πατέρα. Είναι πολλές κυβερνήσεις ανακατεμένες. Τι μου λες? Και Αντρέα, εσύ τι ακριβώς κάνεις? Εγώ υπερασπίζομαι τα συμφέροντα της πατρίδας μας. Όχι να μας τη βγαίνουν και οι Γάλλοι τώρα. Οι Γάλλοι δεν τους χωνεύω καθόλου. Χόρεψέ τους στο ταψί, παιδί μου. Μωρέ, θα τους κάνω εγώ να παραμιλάνε. Πρέπει να καταλάβουν ότι οι εποχές που ξέραν έχουν φύγει ανεπιστρεπτοί. Έχουμε το 1992 μπροστά μας. Ναι, παιδί μου. Όλοι πρέπει να δουλέψουμε για την Ενωμένη Ευρώπη. Όλοι για το 1992. Ισότιμοι όμως. Όχι να καταπιέζει ο πλούσιος βορρά στο φτωχό νότο, γιατί θα τους κάνω μεγάλη ζημιά. Είμαι αποφασισμένος να γράψω ιστορία σήμερα. Δεν κρατιέμαι με τίποτα. Μάλιστα, Αντρέα μου. Είμαι πολύ συγκινημένος. Τυχερή η Μαρία μου. Διότι, κύριοι δικαστέ, κύριοι ένορκοι, μπορεί η μικρή μας πατρίδα να μην παράγει αυτοκίνητα και κομπιούτερς, έχει όμως ηθικές αξίες. Και είστε πολύ γελασμένοι αν νομίζετε ότι εμείς, οι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, είμαστε κορόιδα και ανόητοι. Όχι δα, είναι φανερό πως για το συγκεκριμένο σκάνδαλο ευθύνονται όλες οι κυβερνήσεις. Μπράβο, παιδί μου. Έτσι μπράβο. Μην μας περνάνε και για κορόιδα. Ευχαριστώ, πατέρα.